σαμπάνια στο ψυγείο. Πώς? Μόνο που δεν έχουμε ψυγείο. Δεν το πιστεύω. Το iPhone έχασε τη σύνδεση με το ίντερνετ. Και εμείς τη σύνδεση με την πραγματικότητα. Δεν είναι κρίση. Είναι παράσταση. Σατυρική αναπαράσταση. Από της χώρας μας. Την κατάσταση. Ποια κατάσταση? Ποια παράσταση? Καταστασιόν αρτιστικ. Σε κείμενο και σκηνοθεσία Αλέξη Ανδρίτσου. Στο upstage του Γιάλινου. Γιάλινο Μουσικό Θέατρο. Κάθε Κυριακή στις 9 το βράδυ. Από 13 Νοεμβρίου. Με τη Λένα Καλουτσάκη. Τη Σοφία Παπαδημητροπούλου. Την Ιφηγένεια Θεοχαρίδη. Το Γιώργο Αργυρόπουλο. Και τον Αλέξη Ανδρίτσο. Καταστασιόν αρτιστικ.